μείνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις, τις νιώθεις στο φως και όλοι τα λένε ένα σοφός. Όλα. Πίσα. Όλα. Πολύ γρήγορος. Μίλησέ μας, πώς τα κατάφερες? Είναι πνεύμονες. Ακόμα ψιάρο γι' αυτό. Αντωνάκη, κάνε φου. Κάψε ρε παιδιά. Δεύτερη χρονιά. Αλέξη, Δεύτερη χρονιά είναι που 27 ταιριά. Δεν φαίνεται θα σε καταλάβω. 27 ταιριά. Πόσο χρόνο πιστεύεις ότι έγινες? 26 μισό, άρε. Δεύτερη χρονιά που μου τη φέρατε. Γιατί δεν είναι χρονιά τι? Πού το πες σε καταλάβει, πάνε το κάνατε προξενικά. Εδώ μέσα. Σβήστα.